Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι εσείς ποθείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν να περάσουμε στο θέμα μας, οι εκπλήξεις της εβδομάδας και το προσωπικό σου μήνυμα. Για τις εκπλήξεις της εβδομάδας δεν χρειάζεται να επιλέξετε κάτι, είναι γενικές ενέργειες για όλους μας το ίδιο. Για το προσωπικό σου μήνυμα όμως επιλέγεις πράσινο φθορίτη, αμέθιστο, ροζ, χαλαζία. Πάμε να ξεκινήσουμε βεβαίως πρώτα με τις εκπλήξεις της εβδομάδας. Οπα. Λοιπόν παιδιά μου, 3 καρτούλες πετάχτηκαν. Ας τις πούμε και αυτές. Μπορεί να είναι σημαντικό μήνυμα για κάποιους από εσάς. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις. Ένα μήνυμα, το λέω και το πιστεύω ακράδαντα, γιατί μου έχει συμβεί πολλές φορές στη ζωή μου. Όταν είναι να πάρεις ένα μήνυμα, θα το πάρεις ο κόσμος να χαλάσει. Θα βρεθεί τρόπος, ακόμα και ο πιο τρελός τρόπος θα βρεθεί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λένε εδώ οι καρτούλες. Πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς, εγώ το βάζω εργασιακό το θέμα, έτσι, γιατί έχω 2 κάρτες πεντακτίνων, νομίζω ότι αφορά περισσότερο τα εργασιακά. Θεωρώ λοιπόν ότι πιθανότατα κάποιοι από εσάς έχετε αναλάβει πολύ περισσότερες υποχρεώσεις στον εργασιακό σας χώρο από αυτές που μπορείτε να βγάλετε πέρα. Και αυτό σας δημιουργεί πιθανότατα πίεση, πάρα πολύ έντονο στρες, μπορεί να έχετε αγωνία αν θα προλάβετε, αν θα τα καταφέρετε, αν. Λοιπόν, οι συμβουλές εδώ είναι οι εξής. Μη βιάζεστε καταρχάς. Μη βιάζεστε. Όταν έχουμε πεντάκτηνα, έχουμε πολύ αργές εξελίξεις. Επίσης, οι κάρτες λένε ότι είναι πιθανόν σε κάποιο τομέα της ζωής σας να χρειάζεται μεγαλύτερη προσπάθεια προκειμένου να εξελιχθεί θετικά, ό,τι και αν είναι αυτό που είναι να εξελιχθεί θετικά. Θεωρώ ότι αν υιοθετήσετε αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες που στέλνουν εδώ τα πεντάκτηνα, δηλαδή υπομονή, επιμονή, όχι βιασύνη, σκληρή δουλειά, πιστεύω πως θα έχετε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα και φυσικά εννοείται ότι δεν αναλαμβάνουμε περισσότερα από αυτά που μπορούμε να φέρουμε σε πέρας, γιατί αυτό το μοναδικό που έχει να μας προσφέρει είναι να νιώσουμε ότι πνιγόμαστε, ότι δεν μπορούμε να πάρουμε ανάσα, ότι κάποιος μας κυνηγάει από πίσω και εμείς τρέχουμε και εξακολουθεί να μας κυνηγάει. Οπότε καλό είναι έτσι να αναλαμβάνετε αυτά που μπορείτε να φέρετε εις πέρας. Αυτά τα μηνυματάκια εδώ που πετάχτηκαν οι καρτούλες, ok. Πάμε τώρα να δούμε τις εκπλήξεις της εβδομάδας που αφορούν όλους μας. Πρώτη κάρτουλα, παιδιά, τέλεια, καταπληκτικά. Έτσι, τέτοιες κάρτες θέλω να ανοίγω, πάντα. Λοιπόν, 10 κούπα, ένα από τα 2 καλύτερα δεκάρια, είναι το ζενίθ, το υψηλότερο σημείο της ακολουθίας των συναισθημάτων. Δεν υπάρχει πιο πάνω από εδώ. Κάποιοι, λοιπόν, μπορεί να βιώσετε ή να βιώνετε στη ζωή σας μία πολύ μεγάλη αγάπη. Κάποιοι μπορεί να βρεθείτε ξανά με φίλους αγαπημένους, πολύ αγαπημένους φίλους, τους οποίους εσείς θεωρείτε ότι είναι η οικογένειά σας. Είναι η κάρτα της οικογένειας, μπορεί να δείχνει οικογενειακές συγκεντρώσεις, μπορεί να δείξει την επιστροφή κάποιου, ο οποίος μπορεί να είναι στο εξωτερικό ας πούμε και να έρθει και να φάτε όλοι μαζί και να είστε έτσι, να νιώσετε μια χαρά, μια αγαλίαση. Είναι μια κάρτα μεγάλης επιτυχίας έτσι κι αλλιώς.
και για τα επαγγελματικά, φέρνει επιτυχία, φέρνει καλή φήμη, ακόμα και για εσάς που μπορεί να βιώνετε μία δύσκολη κατάσταση, αυτό το υπέροχο ουράνιο τόξο που σχηματίζεται εδώ με 10 κούπες, στέλνει το δικό του υπέροχο μήνυμα, έτσι, ότι το ουράνιο τόξο βγαίνει πάντα μετά την καταιγίδα. Πάρα πολύ ωραίο. Και βεβαίως και μια ευχάριστη έκπληξη. Αυτό εννοείται βέβαια με τόσο υπέροχη κάρτα, αλίμονο. Και φυσικά αυτό που ξέχασα να πω και είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι μπορεί κάποιος να σας αγαπάει πάρα πολύ. Δεύτερη καρτούλα εδώ. Έχουμε τον αγαπημένο μου ερημίτη, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο της Παρθένου. Σε ένα πιο απλό και καθημερινό επίπεδο, μπορεί κάποιοι, δεν ξέρω, να νιώθετε μόνοι σας. Είναι πολύ πιθανόν. Φυσικά και όλοι νιώθουμε μόνοι μας κάποιες στιγμές, ακόμα και όταν έχουμε και σύντροφο, και καλό σύντροφο να έχουμε, έτσι. Δεν έχει να κάνει με αυτό. Οι άνθρωποι γεννιόμαστε μόνοι μας. Και σε κάθε δυσκολία της ζωής μας, μόνοι μας είμαστε, γιατί δεν μπορεί να μπει κανένας μέσα στο δικό μας σώμα να βιώσει παρέα με εμάς οτιδήποτε. Οπότε, κάποιοι μπορεί να νιώθετε ότι είστε και μόνοι ή μόνες. Κάποιοι όμως μπορεί να έχετε ξεκινήσει ένα ταξίδι αυτογνωσίας. Αυτό είναι κάτι που συνήθως το κάνουμε μετά από μια δυσκολία που μπορεί να περάσουμε στη ζωή μας. Και κάνουμε μια ενδοσκόπηση και κοιτάμε μέσα μας, ψάχνουμε να βρούμε απαντήσεις, να ξαναβρούμε τη δύναμη μέσα μας. Και αυτό είναι ό,τι πιο σημαντικό μας προσφέρει η κάρτα του ερημίτη. Γιατί είναι μία κάρτα που μας οδηγεί προς τη σοφία και προς την αλήθεια βέβαια. Και επίσης προς τη δύναμη μέσα μας, να τη ξαναανακαλύπτουμε, γιατί η δύναμη είναι πάντα μέσα μας, απλώς εμείς κάποιες φορές στη ζωή μας όταν περνάμε δύσκολα, ναι, νομίζουμε ότι την έχουμε χάσει. Εκεί είναι όμως η δύναμή μας και περιμένει να την ξαναανακαλύψουμε. Εδώ μπορεί να υπάρχει, να είναι και κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας, ο οποίος θα έρθει και θα σας βοηθήσει. Μπορεί να είναι ο πνευματικός σας, μπορεί να είναι ένας οικογενειακός φίλος, οτιδήποτε, ένας φίλος. Πάμε να περάσουμε και στην τρίτη μας καρτούλα εδώ. Μάλιστα, 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα έχουμε. Τι γίνεται εδώ, παιδιά? Πολύ δυνατές ενέργειες. Λοιπόν, εδώ πραγματικά εκτός από ετούτη την κάρτα, την πρώτη, ο ερημίτης για εκπλήξεις δεν είναι και πολύ. Εδώ όμως μπορεί να υπάρξουν τεράστιες εκπλήξεις, γιατί μιλά για αποκαλύψεις η αρχιέρεια. Μιλά για μυστηριώδεις καταστάσεις, τις οποίες μπορεί έτσι να μην μπορείτε να αντιληφθείτε απόλυτα. Μία κατάσταση που μπορεί να αφορά κάποιον άνθρωπο ή γενικότερα οτιδήποτε στη ζωή σας, που μπορεί να είναι ένα σαφές τοπίο, αχαρτογράφητο. Και ξαφνικά μπορεί να γίνουν αποκαλύψεις, πάρα πολύ σημαντικές αποκαλύψεις. Γι' αυτό η αρχιέρεια έχει και μία παθητικότητα. Γιατί κάθεται, κάνει ένα βήμα πίσω και περιμένει τις αποκαλύψεις και βεβαίως εμπιστεύεται απόλυτα το ένστικτό της. Διότι όταν εμφανίζεται η αρχιέρεια, πέραν που είναι το ιερό θηλυκό και είναι πάρα πολύ έντονη η ενέργεια, η θηλυκή ενέργεια, και μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι η μαμά σας, μία φίλη αγαπημένη, γενικά έτσι, μία γυναίκα που μπορεί να σας στηρίζει σε κάποιες δύσκολες στιγμές, να σας βοηθάει, να σας συμβουλεύει, γιατί είναι μία κάρτα που φέρνει σοφία, που φέρνει ωριμότητα. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο, έτσι, και πάρα πολύ έντονα πνευματικά και ψυχικά χαρίσματα. Οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτό που ονομάζουμε έκτη αίσθηση. Άρα λοιπόν, γι' αυτό πολύ σοφά η αρχιέρεια κάνει ένα βηματάκι πίσω και περιμένει να δει αποκαλύψεις, εξελίξεις και φυσικά, όπως σας είπα,
καθοδηγείται από το ένστικτό της. Το έχει μπροστά οδηγό και το ακούει. Πολύ πολύ σημαντικό. Το λέω πολύ συχνά ότι το ένστικτό μας είναι ο πιο σοφός οδηγός της ζωής μας. Πολύ ωραία λοιπόν με τις πρώτες ενέργειες, απ' όλα έχουμε, με κορυφαία βέβαια την πρώτη κάρτα, δεν το συζητώ καθόλου, αυτή μόνο να ζήσουμε είμαστε εντάξει. Θα έχουμε την ωραιότερη εβδομάδα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τις προσωπικές σας επιλογές. Για να δούμε λοιπόν αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε εδώ την πρώτη καρτούλα. Ποιο είναι το προσωπικό σου μήνυμα, όπα. Και να το παλικάρι έρχεται. Πάρα πολύ ωραία. Εσείς βλέπω και πιστεύω, σύμφωνα με την καρτούλα που έχουμε εδώ από την κυρία Λένορμαν, ότι έχετε κάποια συνάντηση παιδιά θα γίνει, έτσι. Ή με κάποιο πρόσωπο θα έχετε εξελίξεις στα αισθηματικά σας ή θα γίνει μια καινούρια συνάντηση. Ωραίο παλικάρι είναι, οπότε μια χαρά τα βλέπω όλα, έτσι. Εντάξει, στο ερωτικό θα το θέσω γιατί όπως βλέπετε εδώ η εικόνα του φέρνει εκεί προς το ερωτικό, δεν μπορείς να το πεις έτσι ότι είναι αδερφικό, συγγενικό κλπ. Προς το ερωτικό φέρνει, οπότε σας βρίσκω σούπερ. Πάμε να περάσουμε στη δεύτερη καρτούλα μας. Μάλιστα εδώ αγαπημένες και αγαπημένοι, πολύ πολύ μεγάλη προσοχή, σας παρακαλώ να προσέχετε τι λέτε, σε ποιον το λέτε, ιδιαιτέρως αν ετοιμάζετε κάτι σημαντικό στη ζωή σας. Μην εμπιστεύεστε κανέναν, παρά μόνο τους ανθρώπους που πραγματικά ξέρετε ότι αξίζουν, σας έχουν αποδείξει ότι αξίζουν την εμπιστοσύνη σας. Να έχετε το νου σας για τις αλεπούδες που μπορεί να υπάρχουν γύρω σας. Παρακαλώ πολύ. Πάμε να περάσουμε και στην τρίτη μας καρτούλα. Εδώ, λοιπόν, εδώ αγαπημένες και αγαπημένοι έχουμε το περίφημο αυτό δρεπάνι, το οποίο έρχεται η στιγμή του θερισμού και ισχύει κυριολεκτικά, έτσι η κάρτα είναι ταυτισμένη με την παροιμία που έχουμε, ό,τι σπείρεις θα θερίσεις. Για κάποιους λοιπόν έχει έρθει η στιγμή της συγκομιδής. Μία άλλη συμβουλή της κάρτας είναι να είστε προσεκτικοί όσοι χειρίζεστε αιχμηρά αντικείμενα, γιατί μπορεί να σας ξεφύγει λίγο το μαχαιράκι στη σαλάτα που κόβετε. Λοιπόν, οπότε θέλει λίγο προσοχή. Αυτά και τα προσωπικά σας μηνύματα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.